Η εκδήλωση για την κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας του Δικηγορικού Συλλόγου του Βόλου πραγματοποιήθηκε το βράδυ της Παρασκευής στο Ξενία του Βόλου. Πλήθος κόσμου έδωσε το παρόν, με τον πρόεδρο του Δικηγορικού Συλλόγου του Βόλου να επισημαίνει ότι καταβάλλεται μια μεγάλη προσπάθεια σε χαλεπούς καιρούς, ώστε οι δικηγόροι να προασπίζουν το κύρος της δικαιοσύνης και να είναι δίπλα στους πολίτες. Στο διαρκώς μεταβαλλόμενο οικονομικό και κοινωνικό περιβάλλον της χώρας μας, συμπράττοντας στην απαραίτητη μετεξέλιξη της δικηγορίας και της δικαιοσύνης στη νέα εποχή. Στο πλαίσιο αυτό, προσωπικά, δεν θα κουραστώ να επισημαίνω ότι οφείλουμε να κοιτάξουμε τη δικηγορία με βλέμμα προοπτικό. Το αύριο δεν θα είναι καλύτερο όσο το αντιμετωπίζουμε με συνταγές του παρελθόντος. Με αναπαραγωγή και προώθηση ανεδαφικών για τα σημερινά δεδομένα προτάσεων, με την υιοθέτηση γενικεύσεων και απλουστεύσεων που δεν αντιστοιχούν στη σημερινή πραγματικότητα. Το αύριο για τη δικηγορία των πολλών θα έρθει μόνο εφόσον ανιχνεύσουμε με περισσότερο ρεαλισμό και ευθυγρεσία σε ατομικό και συλλογικό επίπεδο τις πραγματικές ανάγκες του κοινωνικού συνόλου και της αγοράς νομικών υπηρεσιών. Εμπεδώσουμε ως δικηγορική ύλη την υπεύθυνη νομική συμβουλή, δώσουμε τη σημασία που τους αξίζει στους εναλλακτικούς τρόπους επίλυσης των διαφορών και αναφέρομαι κυρίως στη διαμεσολάβηση και τη διαιτησία, οργανώσουμε το επάγγελμά μας σε νέες πιο λειτουργικές βάσεις, με όρους αυτορύθμισης και όχι κατά ανάγκη στο πλαίσιο επιτακτικών νομοθετικών προβλέψεων. Ο Σύλλογος οφείλει να διαθέσει το επιστημονικό κύρος και το θεσμικό βάρος που προδιαγράφουν οι αρμοδιότητες που του έχουν ανατεθεί από την πολιτεία, κυρίως όμως έχουν κατακτηθεί από τους δικηγορικούς συλλόγους στην πράξη, στο πλαίσιο των κοινωνικών αγώνων και της υπεράσπισης των αρχών και αξιών του κράτους δικαίου, παρεμβαίνοντας στα θέματα αρμοδιότητάς του που κυριαρχικά και αυτοπροσδιοριστικά αξιολογεί ως σημαντικά και χρήζοντας σχετικής παρέμβασης. Όλα αυτά με όρους ψυχραιμίας, σοβαρότητας και εγκράτειας σε επίπεδο εκφοράς λόγου. Αντίθετα, ο Σύλλογος οφείλει να απέχει συνειδητά από την εκφορά αναρμόδιου λόγου, τον αφοριστικό κοινωνικό σχολιασμό, την υιοθέτηση υποδείξεων παρέμβασης που έχουν ως φανερό στόχο να προσδώσουν αναντίστοιχο κύρος και υπόσταση στις απόψεις των επίδοξων υποβολέων. Μας επιτρέπει να τηρούμε τα έθιμα της πίστεώς μας και της πατρίδας μας, όπως είναι η Βασιλόπιτα, που μας υπενθυμίζει ότι μετέχουμε όλοι σε ένα κοινό βίο όπου ο ένας εξαρτάται από τον άλλο. Και βεβαίως από εσάς εξαρτώνται πάρα πολλά, κύριε Πρόεδρε, για την δικαιοσύνη που οι άνθρωποι διψούν και θέλουν. Εμείς κηρύττουμε τη δικαιοσύνη του Θεού και εσείς μαζί με τους λειτουργούς της δικαιοσύνης φέρνετε τη δικαιοσύνη στους ανθρώπους. Εύχομαι σε όλους υγεία και δύναμη. Ο Θεός να σας ευλογεί και εσάς και τις οικογένειές σας. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστέ ο Θεός ημών ευλόγησον τον εόρτιον άρτον τούτον, εις τιμήν και μνήμη των Αγίων Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου, του ουρανοφάντος, ότι σύ ο ευλογών αγιάζουν πληθύνουν και τρέφουν τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ τη δόξα να πέμπουμε στην ταράχρωση του Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωφιό σου πνεύμα. Νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Καλή και ευλογημένη χρονιά σε όλους. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον εμάς. Αμήν. Να είστε πάντα καλά.